τον VPN στην Citizen ST500. Πατάμε το 4, ο κωδικός είναι 29 και μετρητά. Μετά πάμε πίνακες, πατώντας το 1. Με το Χ κουνιόμαστε και πάμε στα τμήματα και με τα βελάκια αυτά τα 4 δεξιά και αριστερά και εδώ που λέει κουπόνι και συμπλήν κάπου μπαίνουμε τώρα, αλλά δεν θυμάμαι πως το κάναμε. Αποδάμε το μερικό μάλλον. Να το βρήκαμε στις τελευταίες VPN πατώντας αυτά τα δύο. Και εδώ βάζουμε τα τμήματα. Τμήμα 2, τμήμα 3, 4, 5. Διαλέγουμε το 2 που είναι το 13 και το 3 που είναι το 23 και μετρητά για την υποθήκευση. Και όταν τελειώσουμε πατάμε το... Ποιο πατάμε? Το Χ. Το Χ, το ON και μας πήγε πίσω. Πώς κλείνει τώρα? Με το ΣΕ νομίζω, πατημένο το ΣΕ. Με το ΕΠ. Θα το βρούμε που θα πάει. Με την τελεία. Με την τελεία βγάζουμε... με το 0 είναι, να το. Δύο φορές και έκλεισε. Βουαλά. Ας πούμε ότι καταλάβαμε.